Υπάρχουν κάποια πράγματα που θεωρούνται ξεχασμένα, όπως η Ατλαντίδα, τα τηλέγραφα, τα VHS, το κανάλι μου. Μόνο που δεν θα έπρεπε να θεωρούνται έτσι. Γιατί αν τα ψάξεις στο Google θα σου βγάλει αμέτρητα άρθρα, πληροφορίες, βιβλία, βίντεο κτλ. Επίσης, όταν ακούς για καταλυμμένο σιδηρόδρομο, σου έρχονται αυτά τα μέρη στο μυαλό. Σήμερα όμως θα ξεφύγουμε από όλη αυτή τη μονοτονία και θα ανακαλύψουμε κάτι καινούριο. Στον βιωτικό κάμπο υπάρχει μία μονή γραμμή, η οποία είναι πιθανό να είναι πρώην κομμάτι της γραμμής Αθήνας-Θεσσαλονίκης. Την ανακάλυψα τυχαία ενώ εξερευνούσα στο Google Earth. Τώρα συνήθως όταν αναζητείς στο Google έναν σιδηροδρομικό σταθμό, σου βγάζει κατευθείαν ένα μάτσο πληροφορίες. Παρ' όλα αυτά, στη δική μου περίπτωση δεν έβγαζε τίποτα. Οπότε μου έμενε μία επιλογή, να πάω μόνος μου να τον ανακαλύψω. Όπως και έγινε. Τι είναι αυτό το μέρος? Μεταξύ των σταθμών Τανάγρας και Θήβας βρίσκεται η μυστηριώδης γραμμή που σας λέω. Το πιο ενδιαφέρον μέρος ίσως είναι ο μοναδικός σταθμός που έχει, που μάλλον εξυπηρετούσε το χωριό Ελαιώνας, που γράφεται με by the way. Όπως είπα και πριν, ο σταθμός φαίνεται να αποτελούσε μέρος της αρχικής χάραξης της γραμμής Αθήνας-Θεσσαλονίκης. Οι ράγες του όμως έχουν χορταριάσει και είναι περικυκλωμένος από πεύκα. Το κτίριο του σταθμού έχει ακόμα πάνω του τη χιλιομετρική θέση του σταθμού. Υπάρχουν δύο παλιά βαγόνια παρόμοια με αυτά που βρήκα στον σταθμό Λαρίσης σε ένα προηγούμενο βίντεο μου. Μάλιστα, ένα τέτοιο βαγόνι φαίνεται και σε μια φωτογραφία από τον πόλεμο μεταξύ Ελλάδας και Ιταλίας το 1940, την οποία μάλλον έχετε δει πολύ. Αυτό μας δίνει ένα στοιχείο για την ηλικία του σταθμού. Αν συνεχίσουμε δυτικά με τη βοήθεια του Google Maps, βρίσκουμε άλλο ένα ενδιαφέρον σημείο: κάποια άλλα ξεχασμένα βαγόνια. Τα δύο πρώτα είναι εντελώς σκουριασμένα, καθιστώντας το αδύνατον για μας να ξεχωρίσουμε τι είδους βαγόνια είναι. Το επόμενο όμως είναι σκούρο πράσινο. Υπήρχε ένα είδος βαγονιών που χρησιμοποιούσε παλιά ΟΣΕ, που είχε ένα παρόμοιο χρώμα. Τα τρία μπροστινά μπλε βαγόνια πιθανόν να είναι κομμάτι παλιάς τοπικής αμαξοστοιχείας, τύπου Guns, ουγγρικής κατασκευής. Μετά από τα βαγόνια, η γραμμή έχει ξυλωθεί και στη θέση της υπάρχει πλέον χωματόδρομος. Η γραμμή χάνεται απότομα κοντά σε ένα εργοστάσιο, γεγονός που το κάνει αδύνατον για εμάς να μετρήσουμε πόσα χιλιόμετρα είναι η γραμμή. Οπότε, τι είναι όλο αυτό? Γιατί χτίστηκε? Υπήρχαν και άλλα μέρη της γραμμής που δεν είναι εκεί πλέον? Η απάντηση είναι απλή. Δεν ξέρω. Παρ' όλα αυτά, μπορούμε να σκεφτούμε τους λόγους που χτίστηκε. Η αρχική χάραξη της κύριας γραμμής Αθήνας-Θεσσαλονίκης, που έφτανε μόνο μέχρι τη Λάρισα, αποτελούταν από 79 χιλιόμετρα διπλής γραμμής και 179 χιλιόμετρα μονής γραμμής. Αλλά από ό,τι φαίνεται, υπήρχε περισσότερη μονή γραμμή στη Βιωτία που δεν ξέραμε. Συνήθως οι γραμμές χτίζονται μονές λόγω της μορφολογίας του εδάφους ή γιατί είναι φθηνότερο να χτιστούν έτσι. Αν σκεφτούμε την οικονομική κατάσταση της Ελλάδας εκείνα τα χρόνια, είναι λογικό ότι η εταιρεία κατασκευής μπορεί να την έχτισε έτσι για να σώσει χρήματα. Μήπως όμως υπήρχε κι άλλος λόγος? Δεν ξέρω. Γράψτε ό,τι πιστεύετε στα σχόλια. Όσο για μένα, ήμουν ο Νίκο Τρεν και είδατε ένα βίντεο μου. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.